σας παιδιά, και σήμερα θα κάνω ένα What's in my pencil case. Αυτό δεν είναι καστίνα μου, είναι πόλο. Και είναι έτσι που έχει κάτι σαν φύλλα άσπρα που είναι έτσι στο σχέδιο. Και εδώ πέρα είναι χνούδι, άμα το πιάσετε. Όποιος την έχει είναι πάρα πολύ ωραία. Ανοίγει έτσι. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που βλέπω είναι αυτός εδώ μολύβος στυλός. Μηχανικό μολύβι που το πήρα από το Πλαίσιο και έκανε 11 ευρώ και είναι πάρα πολύ καλός. Να σας πω ότι τον έχω 2 χρόνια και είναι πάρα πολύ καλός. Να τον πάρετε. Και παίρνει 0,7. Ναι, να ορίστε, εδώ το λέει 0,7. Όποιος το βλέπει. Και είναι έτσι, με βόλευε πάρα πολύ στο να γράφω. Οπότε, ναι, είναι πάρα πολύ καλός. Λοιπόν, το δεύτερο πράγμα είναι αυτός ο στυλός. Που είναι ένας πάρα πολύ καλός στυλός. Γλιστράει εύκολα. Και δηλαδή, όταν γράφεις, γλιστράει πάρα πολύ καλός για υπογραφές. Πάρα πολύ καλός. Πόσο έκανε να θυμηθώ? 1 ευρώ αυτός. Πάρα πολύ καλό. Λοιπόν, μετά πιάνω ένα ψαλίδι. Ένα απλό ψαλίδι που είναι έτσι. Απλό, πολύ απλό. Από το βιβλιοπωλείο. Και έκανε 2 ευρώ. Αυτό εδώ. Πάρα πολύ καλό. Ίσως το να πιάνει σε βολεύει πάρα πολύ. Οπότε είναι πάρα πολύ καλό. Λοιπόν, μετά πιάνω ένα στάμπιλο. Ένα μπλε στάμπιλο. Αυτό εδώ το χρώμα. Και έκανε 60 λεπτά το ένα. Από το βιβλιοπωλείο. Πάρα πολύ καλός. Μετά πιάνω έναν ίδιο στάμπιλο. Στάμπιλος και αυτός. 60 λεπτά είναι βολικός. Το πάντα είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχουμε κι άλλα 3 χρώματα. Αυτά εδώ. Είναι ένα. Και τα 3 στάμπιλο είναι ένα μόβ, ένα ροζ και ένα μπλε σκούρο. 60 λεπτά. Μετά πιάνω αυτό είναι το στυλό. Είναι πάρα πολύ καλός. Αν και δεν γλιστράει όπως αυτόν εδώ. Είναι πάρα πολύ καλός όμως. Κοιτάξτε πως είναι. Είναι πάρα πολύ καλός. Και κάνει 2 ευρώ. Και έχω άλλον έναν μόβ. Πούντος. Δεν τον έχω εδώ. Αλλά έχω άλλον έναν μόβ. Είναι πάρα πολύ καλός. Τώρα έχω πάρει και αυτό από το βιβλιοπωλείο που είναι εδώ κοντά. Μετά έχω αυτά τα 2. Αυτό είναι εδώ το στυλό που είναι pilot. Έτσι το λένε, δεν ξέρω γιατί, αλλά έκανε 1 ευρώ. Πάρα πολύ πολικό. Ένα κόκκινο, απλώς αυτό είναι μεγάλο και το άλλο είναι μικρούλι. Και αυτός πάρα πολύ καλός. Ειδικά το χρώμα. Πάρα πολύ καλό. Λοιπόν, αυτό εδώ το χρυσό. Ένα κανονικό χρυσό. Γιατί θέλετε εσείς. Αυτό είναι glitter όπως το χρησιμοποίησα πριν. Και κάνει 1 ευρώ. Δεν δείχνει τη μάρκα. Inbal. Πολύ καλός. Λοιπόν, ένα μολύβι 9 λεπτά, στάμπιλο. 9 λεπτά από το βιβλιοπωλείο εδώ κοντά. 9 λεπτά. Το έχω πάει και το έχω αγοράσει όλο καινούριο. Το έχει και μια φίλη μου. Αυτό εδώ από το Πλαίσιο. Αυτό εδώ. Έχω κι άλλο, αλλά τώρα δεν το έχω μαζί μου. Είναι κίτρινο.
Πολύ καλό. Το έχω εδώ και ένα χρόνο και δεν το έχω χρησιμοποιήσει καθόλου. Άρα το έχουμε στην Κριστίνα μου τώρα γιατί. Έναν απλό στυλό που σβήνει. Pilot. Αυτός εδώ. Σχέδια, από πίσω έχει τη γόμα. Πολύ καλός. Αυτά εδώ που είναι έτσι. Και κάνω ένα 10 όπως βλέπετε καλά. Από το βιβλιοπωλείο. Είναι πολύ καλά. Αυτός εδώ στυλός. Αυτό τα στυλό γιατί είναι 3. Αυτό εδώ είναι πολύ χρησιμοποιημένο από ό,τι βλέπετε. Είναι μομπέν. Αυτό έχω πάρει από το Τζάμπο. Και έκανα 2 ευρώ. Και έχει και άλλα χρώματα. Είναι ροζ, ένα πράσινο, ένα μπλε. Έχει μόβ, κίτρινο και πάρα πολλά. Αυτό εδώ το μαρκαδόρο στυλό που μυρίζει ξύδι. Είναι ένα ροζ και αυτό ξύδι μυρίζει και το μπλε ξύδι μυρίζει. Όλα ξύδι μυρίζουνε. Είναι τα αγαπημένα επειδή μυρίζουν ξύδι. Ένα απλό ζηλοτέι πράσινο. Έχω και άλλα χρώματα. Μην νομίζετε που σας κοροϊδεύουνε. Πράσινο είναι. Είναι κανονικά πράσινο. Πολύ καλό. Εμένα μου αρέσει και το χρώμα, όχι να διαφανεί απλό. Πολύ καλό. Το έχω σχολείο για να είμαι σίγουρη. Αυτό εδώ μην το βλέπετε καν, είναι για το μολύβι. Αυτό εδώ το Big. Αυτό εδώ το Big. 30 λεπτά από το βιβλιοπωλείο και αυτό. Όλα από εκεί τα αγοράζω. Εδώ κοντά είναι και από το Τζάμπο, αλλά εντάξει. Αυτό το Work θα σας το δείξω μετά. Πάλι. Αυτή είναι εδώ τη γόμα. Πάνω έγραφε Love, αλλά τώρα έχει σβηστεί και είναι πολύ μικρή, ήταν τόση. Αλλά τώρα μίκρινε, τι να κάνω κι εγώ, ήθελα μεγάλη. Αυτές τις μύτες εδώ 0,7. Αυτή εδώ ήταν η Καστίνα μου. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Και αν σας άρεσε κάντε like. Γράψτε από κάτω στα σχόλια τι έχετε, τι δεν έχετε και άμα σας άρεσαν. Κάντε like, subscribe, εγγραφή στο κανάλι μου. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!